Σας χαιρετούμε αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Σήμερα θα φτιάξουμε κρασιαστή λούτζα και λουκάνικα, όπως τα φτιάχνει ο φίλος μας ο Άκης. Και η Αντωνία. Έκαμε μας λουκάνικα και φάμε προχτές. Ήταν εξαιρετικά και παρακαλέσαμε τον να μας δείξει πώς τα κάνει. Έχουμε λούτζα όμως. Έχουμε αγοράσει χοιρινό φιλέτο τη λούτζα, αλλά δεν μας την εκαθάρισαν τελειά. Οπότε να προσπαθήσουμε να την καθαρίσουμε εμείς. Οπότε αν έχει λίπος το αφαιρούμε. Ναι, να το αφαιρέσουμε, να είναι καθαρό. Πρόσεχα σέρκα σου ρέκι. Έφασε. Είχε δουλειά και... Δεν την καθάρισε, να. Δεν μπορεί, Χρειάζεται. άμα πω και αμέ καθυστερώ τον ώρα πολύ. Πόσα κιλά είναι τούτη? Τούτη είναι η μια άλλη, είναι 2.900. Περίπου 3 κιλά. Μόνο καθαρό η λούτζα. Ναι, καθαρό. Καθαρή. Τώρα καθαρίσαμε τη λούτζα. Επλύναμε την. Τώρα θα βάλουμε άλλας. Κάμποσον άλλας. Και κόλιαντρο. Οπότε, μόνο άλλας, θα μπει στο Τρυπητό να βγάλει λίγα να υγρά. βγάλουμε υγρά και αύριο το πρωί θα την βάλουμε μέσα στο κρασί. Πρέπει να φύγουν Να τα κάνει τα υγρά υγρά. για να τραβήσει το κρασί. Να ψηθεί. Ήταν και η κούπα και έτρεχε μέσα, ήταν να... Την βάλουμε ύστερα. Ένα κομμάτι. Ένα είναι τέλειος. Άρα όλα τα κομμάτια μας θα λατιστούν έτσι όπως το πρώτο. Πρέπει να μείνει έτσι. Από όλες τις πλευρές. Και να του βάλεις βάρος που πάνω εκεί. Ναι. Βάρος να το αναγκάσεις να φτάνει. Δανία τώρα και να έχουμε έξω μάρμαρα έξω για βάρος. Έτσι να βάλουμε άλλον άλλας ύστερα. Με τούτο το άλλας θα μπούσει μες στο κρασί. Βάλαμε σχεδόν 1,5 κιλό αλάτι. αλάτι. Το άλλας βοηθά το και βγάλει και ο νερό. Ναι. Και να τραβήσει κρασί. Και να αλατιστεί κιόλας. Ένα λαμπικό. Πόσες ημέρες να μείνει στο αλάτι? Αύριο το πρωί. Αύριο το πρωί να βγει που το άλλας να μπει μες στο κρασί. 3. Και έναν 4. Αυτή είναι η λούτζα μας. Θα κάνουμε 4 κομμάτια λούτζα. Είναι 2 λούτζες και μοιράσαμε τις που μες στη μέση. Μάλιστα. 6 κιλά τούτες. Τούτες είναι 2.900 με 2.250. Χρησιμοποίησαμε 1,5 κιλό αλάτι. Άμα είναι να κάνουμε λιότερες ποσότητες, να κάνουμε διαφορετική αναλογία. Κοίταξε, ρίχω στο μυαλό, δεν μπορεί να κάνεις πράγματα. Με φοβάσαι τίποτε. Μπορεί να πάει έξω. Μάλιστα, πάμε έξω. Άψεις τα φώτα έξω. Να βάλεις βάρος, Βέβαια. Έβαλες κάμποσα βαρίσκια από πάνω και θα βγάλει μείνει δαμέ όλο το βράδυ. Ναι, μέχρι το πρωί. Μάλιστα. Να αποβάλει υγρά. Κάπου να ξεφύγει ο Μιχάλης να πει να βγάλω. Εντάξει. Είμαστε στην επόμενη μέρα. Τα φιλέτα για λούτζαν έχουν αποβάλει αρκετά υγρά και τώρα τα βάλαμε στη λεκάνη για να απορροφήσουν κρασί. Στη λεκάνη βάλαμε και 2 άλλα κομμάτια για να απορροφήσουν και αυτά κρασί και να γίνουν πιο νόστιμα. Και έβαλαμε και τούντα κομμάτια. Εδώ από εκεί ήταν που η λούτσα. Κάθε μέρα τώρα να γυρίζουμε. Έτσι να που βγάλαμε μου τα πιεσμένα. Έτσι τη λούτζα μας πιεσμένη μετά από την πίεση. Έτσι αλατισμένη. Όπως ήταν το άλλας, δεν αφαιρέσαμε τίποτε. Βάλαμε τα έτσι. Όπως τα κάναμε λεψές. Τράβησε το άλλας, είδες πως το τράβησε. Απόβαλε αρκετά υγρά, μαζεύτηκε. Τώρα θα τραβήσει ωραίο κρασί. Πάμε να δούμε τα λουκάνικα μας. Θα βάλουμε μες στη λούτζα τώρα. Τι θα τους βάλεις? Κόλιαντρο. Λεσμένο κόλιαντρο. Πιπεράκια κότσινα. Τώρα τούτο είναι πονή. Μαύρο πιπέρι. Έχω και εγώ φασολάκι και δεν το φέρω. Έλα Λίζα, χαμηλόφωνο. οκ. Μαύρο πιπέρι λοιπόν. Έχω πέμπει και ψάρι.
Φάγαμε και κλέφτικο και κάνουμε τον πορτάλαμο και βράζουμε το πίσω. Έβαλες καμιά κουταλιά από ό,τι είδα. Είναι που βάλαμε, ξαναπέ μου. Κολιάντρο. Καλεσμένο κολιάντρο. Κανένα ποτήρι. Κανένα ποτήρι κολιάντρο Και καμιά κουταλιά μαύρο πιπέρι. μια κουταλιά. Τώρα σπάζει κόκκινα πιπεράκια. Και κανένα Είναι παραγωγής τούτα, χα. Και πρέπει να τα πεις Μα, μέσα. έτσι να μπούμε μέσα. Και αυτό είναι Λούντζα, λούντζα. Αν η λούντζα. Και για να πιάνουν άρωμα μόνο. Και να το φορήσεις νομίζω μπορεί. Βιάζεστε μόνο. Οι παστούρμαες μας τεχνώνουν. Ναι, τώρα να τους δούμε. Να βάλω και όπου κάτω. Άρα τσίντα παγιδάκια έβαλαμε τα απλώς για να πάρουν μυρωδιά και θα τα κάνουμε στο τζάκι. Οι λούντζες θα κρεμαστούν. Πόσες μέρες είναι να μείνουν οι λούντζες μέσα στο κρασί? Οι λούντζες 10 μέρες. 10 μέρες? Ναι. Μείνουν 10 μέρες δαμέ και μετά να βγουν στον ήλιο και στον αέρα να στεχνώσουν. Ναι. Πού να την βγάλουμε, να την βάλουμε κολιάντρο. Οι παστούρμάδες μας στεχνώνουν. Έλα κουμπάρε, καλημέρα. Είδες το χειρί. Έντος. Τούτα είναι οι λούντσες με τα παγιδάκια. Τα μέσα. Τα μέσα είναι τα λουκάνικα. Καλημέρα. Καλημέρα, λαλή Αντωνία. Πιπέρι κότσινο με κορονοϊό πιάνεις με τίποτε. Και στη Γαλλία. Εμπαστέρνεις τίποτε. Ενάρτης ο Κούλης, έπιανε ο Κούλης τώρα τηλέφωνο. Τι κάνετε, προγευματίσετε, ξυπνήσετε. Λαλούμε το, εμείς κάνουμε λουκάνικα. Λουκάνικα, λούντζες, παστούρμαν. Έλα, ίσως παστούρμαες. Να ανοίξει ο καιρός και να έρθουμε η κουβέρα, εντάξει. Μπράβο, μπράβο, έτσι, έτσι μπράβο. Να έχουμε γερή άμυνα. Άντε κουμπάρε, ας σας αφήκουμε. Κόπιασε! Και εμείς το ίδιο μαζί σου να πάμε μαριδούα. Άκουσε Μαρίδα Νοάκητσε. Να μπορεί να κάνετε τώρα. Να κάνουμε μούγκρα. Αν να κάνετε και μούγκρα. Και αλατίζετε το κουνουπίδι, είναι βράσετε το ελαφρά. Ναι, ο ενάχει το άλλας. Ευράσαν το. Έχουμε βίντεο για μούγκρα. Μάλιστα. Έχουν μείνει 10 μέρες μέσα στο κρασί. Ναι. Να τους βάλουμε τον κολιάντρο και ας κρεμάσουν. Δεν τους πρόσθετες κρασί Τίποτε, καθόλου. τίποτε, Με το αρχικό κρασί επειδή Και με το αρχικό κρασί και με το αρχικό άλας. Ούτε άλας ούτε τίποτε. Όπως ήταν στην αρχή. Μπράβο, επειδή τα είχαμε βάλει στο πιεστήριο και έχασαν υγρά στην αρχή, δεν έχουν βγάλει πολλά υγρά μέσα στο κρασί. Οπότε τώρα έναν το κομμάτι θα του βάλεις κόλιαντρο αλεσμένο και θα τρυπηθεί και τούτο και να κρεμαστεί, να στεχνώσει. Βέβαια. Έλα ρε Λίζα. Ναι, ένα λεπτό. Να μπορέσει. Μόνο κολιάντρο βάλεις του τώρα. Ναι, ένα μαχαίρι μου ξέρω. Έχεις άλλο? Όχι. Όχι, δεν μπορείς να αντισταθείς. Κάμαμε ωραία πράγματα. Στην δόση δεν μπήκε το μαχαίρι μέσα. Ναι, ψημένη. Τώρα είναι να κρεμαστεί. Να περάσει ευκολία ή θέλει. Έφερε το κύριο. Γραμμάτα τον παπουτσού. Έπλυνα τα, καθάρισα τα. Ναι, ρε ανησύχεις. Όχι, απλώς είναι ευκολία, Μιχάλη, σαν Ναι. το πλούστρο. Σε πάει για κρέμασμα. Ναι. Δαμένο. Δεν μου θέλεις. Άιστα πάω, άιστα. Άιστα να τελειώσω. Περίμενε λίγο. Η θερμοκρασία είναι αρκετά χαμηλιά. Ήταν πλην ένα από το. Πλην ένα. Και τώρα παρόλο που έχει ήλιο, που έφκαλε ήλιο, ο αέρας είναι το σιωνιό. Ναι. Να σου πω, επειδή εσιόνισε, ο αέρας είναι κρυός. Ακριβώς, από στρογγυλόν έγινε πλάκα λόγω της πίεσης. Έτσι λύσαμε τη λούτσα. Ναι, ναι. Που έγινε έτσι. Λοιπόν, είναι με διαφορετική μέθοδο που την έκαμε η Λίζα, που τη δείχνουμε σε άλλο βίντεο. Ναι. Εμένα είναι Στο άλλο βίντεο, επειδή δεν προηγείται η πίεση να αποβάλει αρκετά υγρά, μένει στρογγυλόν το κοκρέας. και πιο μικρό, Και- είναι λουντζάκι. Ναι, και προσθέτει κρασί η Λίζα, μια την άλλη, επειδή βγάλει νερό μες στο κρασί. Άμα δεν την σφίξεις, Ναι, να βγάλει.
Αλλά γίνεται και... στραγγίζω με το άλλα στη νύχτα να αφήνω. Ναι, βγάζει λίγο. Έβγαλε όμως τόσο πολύ όπως έβγαλε του Άκη. Είναι άλλη διαδικασία και εκείνη είναι πολλά ωραία, ναι. και τούτη είναι εξαιρετική. Ναι. Μπορούν και με τις σκιώτες μεθόδους να κάνουν. Με το που την τσιλούμε, φεύγει παραπάνω μπράβο. Και ψήνεται πιο καλά. Και τραβά παραπάνω κρασί. Ναι, ψήνεται πιο καλά. Έτσι πρόσθεσε τίποτε κρασί. Όχι, έβαλε το από την αρχή. Υπάρχει διαφορά. Κάποιος με πιάνει τηλέφωνο. Όχι, άλλος το δηλαδή. Άκη, πόσες μέρες να μείνουν τούτες έτσι? Και τούτες 3 ημέρες. 3 ημέρες, αναλόγως και του καιρού, α. Σαν τώρα να ευκάλω έξω, να ευκάλω ναι ρε, θέλεις, δείχνει καλό, αλλά... Ο ίδιος... Τώρα δούμε τον ουρανό. Ο ουρανός ό,τι αν είναι, αν έχει σύννεφα. Αν είναι καθαρός ο ουρανός. Ο καιρός άνοιξε, έχει ωραίον ήλιο και έτσι τις φέραμε έξω στον ήλιο να στεγνώσουν πιο γρήγορα. Οι ωραίες μας λούντζες, με τη μέθοδο του Άκη. Οι λούντζες μας για 3η μέρα βγήκαν έξω στον ήλιο να στεγνώσουν καλύτερα. Αύριο θα είναι έτοιμες για κατανάλωση και για αποθήκευση. Μιχάλη στην κόβει, λεπτά. Έτσι. Σαν χειρομέρι. Δεν τα ωραία. Απίθανη. Με ζεδάκι, Μιχάλη μου. Το κάθε πράγμα θέλει ο μάστρον του. Μιχάλη μου, επειδή είναι αρκετή, θα τη βάλω μέσα σε τζιπ σακουλάκια και θα τα αποθηκεύσω στο καταψύχτη. Θα αφήκεις κάποια για να τρώμε. Στο ψυγείο κανονικά και την υπόλοιπη θα τη βάλω μέσα σε σακουλάκια και θα τη βάλω στην κατάψυξη και θα βγάζω λίγη. Ωραία. Εντάξει. Πάλι. Ότι έχουμε κάνει και λουκάνικα, έχουμε κάνει και παστούρμάες σε φέτα. Με το φίλο τον Άκη και την Αντωνία.